αγιασμό των υδάτων του κολυμβητηρίου μας, όπου αθλείται η νεολαία της πόλης μας, από το σεβασμιότατο πρωτοπολίτη πατρών μας, κύριο Σώστοβα. Στη συνέχεια θα ακολουθήσει η βράβευση των αθλητριών μας και των αθλητών μας, που διακρίθηκαν τη χρονιά που πέρασε, καθώς και των ανθρώπων που προσέφεραν στον χώρο του ελληνικού ναυταθλητισμού. Έπειτα θα γίνει η κοπή της πρωτοβουλίας της του ιστορικού μας ομάδου. Παρακαλώ τώρα τον πρόεδρο μας, τον κύριο Τρέπτα, να πάρει το λόγο. Αγαπημένοι μας Μητροπολίτα και κύριε Χρυσόστομε, η σημερινή της παρουσία είναι μια ευκαιρία για όλους μας και ασφαλώς μας δίνει δύναμη και χαρά. Κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των αρχών, κύριοι εκπρόσωποι φίλων αθλητικών σωματείων, κυρίες και κύριοι μέλη των αθλητικών πατρών, αγαπημένες μας αθλήτες και αγαπημένες μας αθλητές, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του νόμου. Η παρουσία σας τιμά ιδιαίτερα τον αθλητικό μου ομάδων, που συμπληρώνει φέτος 88 χρόνια ιδέας και συνεχούς αθλητικής και κοινωνικής προσφοράς. Συνεχίζεται σε ειδικές άξιες. Να δείτε μια σύντομη αναφορά στα πεπραγμένα της προηγούμενης χρονιάς. Δεν θα σας κουράσουν όμως. Απλώς θα αναφέρουμε ότι η χρονιά που πέρασε στην Ευρώπη ήταν πολύ καλή. Ελπίζουμε βάσιμα ότι η χρονιά θα είναι ακόμα καλύτερη. Σε λίγες μέρες, την επόμενη Δευτέρα 10 του μηνός, θα έχουμε την ευκαιρία στην τακτική και ειδική συνέλευση των μελών να συζητήσουμε λεπτομερώς για την πρόοδο της προοπτικής του Ελλήνου. Με την ευκαιρία θέλουμε να παρακαλέσουμε τα δυτικά μέλη για την αθρώα προσέλευση της Συνολικής Συνέλευσης, γιατί αυτό ακριβώς είναι την πραγματική και ουσιαστική δύναμη των Εθνικών Εθνών. Ευχαριστούμαστε από καρδιάς να έχετε την βοήθεια του ουράνιου πατέρα μας. Καλή χρονιά. Συμπαθηνότατε, παρακαλούμε θερμά για την ευλογία της. Αν με δεις πως πήγαινα!